παρακινήσει να προβείτε στην αγορά του πυροσβεστικού συστήματος μας? Το 2020 μια μεγάλη πυρκαγιά εκατέκοψε από ένα χτήμα 35 δεκάρια με ηλιές. Τότε άρχισα και εγώ να προβληματίζομαι. Και λέω, Γιάνκο, για να σώσεις ξανά την περιουσία σου πρέπει να κάνεις κάτι. Άρχισα να το ψάχνω. Σε κάποια φάση μου λέει, μου είδα μια διαφήμιση. Για μένα είναι ένα πολύ καλό μηχάνημα ως πρώτες βοήθειες μόλις ξεκινήσει η πυρκαγιά. Τα πιο κρίσιμα σημεία μιας πυρκαγιάς είναι τα αρχικά. Πάντα έψαχνα για κάτι για να μπορούμε να σταματήσουμε την πυρκαγιά γρήγορα. Όταν ο Άτος ο Κυρανίδης μου είπε για αυτό το σύστημα, αμέσως επιδίωξα να το αγοράσω. Ευτυχώς είναι πολλά καλό. Πώς το χρησιμοποιήσατε, δηλαδή τη διαδικασία με την πυρκαγιά, πώς αυτό να σας πήρε? Επειδή το έχω μόνιμα στο αυτοκίνητο, δεν μου παίρνει καθόλου χρόνο. Μου έρχεται δηλαδή η πυρκαγιά, είτε εδώ στο εργοστάσιο, είτε στα κτήματα μου, θέμα χρόνου μεταφοράς μόνο. Έχω υποδομή για γρήγορο γέμισμα, δεν υπάρχει καμιά καθυστέρηση. 10 δευτερόλεπτα γεμονή, η καθυστέρηση είναι μόνο να έρθει από την πυρκαγιά, να μην ξαναγεμώσει. Στις 27 12 το 2023 μας έπιασε ο Αζής φανικοποιημένος, ο Αζής εν το παιδί ταμί, ότι έχει πυρκαγιά από τη φάρμα. Αμέσως είπα του εγώ, ξεκίνα πήγαινε μαζί με το μηχάνημα να τη σταματήσει σε ένα σημείο ώστε να έρθει η πυροσβεστική. Αναγκάστηκε να γεμώσει 3 φορές μέχρι να έρθει η πυροσβεστική. Ευτυχώς ήρθε πολύ γρήγορα, σε 15 λεπτά και σταματήσαμε. Πού θα το συστήνατε? Μέχρι να αφηθεί η πυροσβεστική, και τα πρώτα σημεία της πυρκαγιάς είναι τα πιο κρίσιμα. Εάν δεν επεμβείς αμέσως, ίσως να έχεις ανεξέλεκτες καταστάσεις. Το σύστημα και σε όλον τον κόσμο να πιάσει για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε τις πυρκαγιές.